Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Λοιπόν, εγώ παίζω 3 χρόνια. Εσείς πόσο παίζετε? Θα πέσουμε εδώ. Πάμε. Σχεδόν φτάσαμε. Και πείτε μου στα σχόλια πόσο βαθμολογείτε αυτή τη season. Και κάντε ένα like, κάντε τα μποτάκια σε αυτή τη season έχουν aimbot. Ωραία. Πάμε στο πλοίο που έχει το ωραίο μποσάκι και το αυτοκίνητο είναι ωραίο. Και σας αρέσουν τα μποσάκια? Τι λέτε? Ωραία πιστεύω είναι εδώ. Όταν άρχισε ήταν καλύτερο νομίζω όμως. Να εδώ. Πάρουμε ένα αυτοκίνητο. Έτσι εδώ. Πάρουμε το πολυβόλο. Ωραία. Αυτό, να ανοίξουμε, να δούμε τι είχαμε στο chest. Τι θα τύχουμε. Κάνουμε αυτό, καλό. Ή απλό. Και αρχίζουμε να το χτυπάμε. Μας είδε. Και έτσι. Ωχ. Πού είναι να το... Τι πάτε μου, έλα ωραία τι μπορείς. Θα βγούμε τώρα. Το πήραμε, το σκοτώσαμε. Ωχ, aimbot. Έλα. Θα με aimbot. Έχουμε aimbot εδώ μαζί μας. Το βλέπετε? Όχι, έλα. Πάμε να ανοίξουμε το... Το πήραμε. Πάμε. Φύγαμε τώρα. Καταφέραμε. Τώρα πάμε σε ένα άλλο μποσάκι. Καθίστε να βάλουμε μάρκ. Α, πάμε εκεί που έχουμε πάρει το άλλο. Να χιλάρουμε πρώτα. Άτομο! Δεν το πιστεύω. Ωραία. Καθίστε, το αφήνουμε. Α, πρέπει να χιλάρουμε το αυτοκίνητό μας. Μάλλον να χιλάρουμε ήδη. Εμείς ήδη. Ωραίο αυτοκίνητο είναι αυτό. Καθίστε μόνο μισό λεπτό. Έφυγε κατά εκεί το μετάλλιο το άλλο. Πάμε να το ακολουθήσουμε. Τυχεροί ήμασταν. Μάλλον πάμε Nitro Dome. Ναι, πάμε. Μάλλον όχι. Δεν έχει καλό μύθι, αλλά έχει... δεν θέλω, όχι. Εσείς τι λέτε? Μάλλον όχι.
Ένα medkit κάπου να είχαμε. Τι είναι αυτό? Δεν το χρειαζόμαστε. Να το. Θα οδηγήσουμε εμείς, δεν προλαβαίνουμε. Είμαι πολύ low εγώ. Πού βγήκε αυτός τώρα? Δεν έπρεπε να έρθουμε εδώ. Καλή. Εντάξει, όλοι παίζουν αυτοκίνητα τώρα πια. Και δεν παίζουμε κανονικά fight. Εδώ τι είναι, πρώτη φορά έχω. Όχι ρε. Πάμε να φύγουμε. Να διαλύσουν το αυτοκίνητο. Έχουμε άλλο εδώ. Τόσο είναι εδώ. Ωραία. Γιατί είναι παντού στο map μποτάκια και άτομα? Hacker. Το βλέπετε. Ωραία. Ένα μέτρο. Πάμε να το χιλάρουμε τώρα. Τι βλάκα ας πούμε. Το διαλύσαμε το αμάξι. Ξέρω ότι θα πάει και αυτός με το μετάλλιον. Θα έρθει εδώ που είμαι και εγώ. Πού είναι το μποσάκι? Πρώτη φορά πέφτω. Έχει ωραίο αμάξι. Πού είναι? Για να πάμε να δούμε πού είναι. Πού είναι?
Καθίστε, γιατί έχω μπερδευτεί λίγο εδώ. Πού είναι αυτή το? Άμα θέλει να παρέψουμε, να έρθει να παρέψουμε. Να, τι είναι. Έχει aimbot αυτή νομίζω. Aimbotάς. Σκοτώσουμε. Άντε, γεια. Μένα μ' αρέσει που έχει αυτοκίνητα OP, όχι, που έχει αυτοκίνητα όταν παίρνεις στο Mythic και σου δίνει. Δεν το χρειαζόμαστε, έχουμε Mythic. Και έχουμε εντωμεταξύ και όσες σφαίρες θέλουμε, αυτό είναι το καλό. Ένα απλό μπλε AR. Χρυσός. Πάμε να πάρουμε όλα τα Mythic. Να κάνουμε, εκεί που πήγαμε να παίξουμε ένα Battle Royale, έχουμε πάρει 2 Mythic, 2 Medallions και τώρα μπορεί να πάρουμε και τρίτο αν πάμε και σκοτώσουμε τον νέο. Για πάμε. Πού είσαι εσύ? Εγώ είμαι εδώ, πού είναι αυτός? Να έρθει να παλέψουμε με είναι. Ποιος είναι αυτός? Μην κάνουμε κανένα βλακία τώρα. Όχ. Το άτομο που είναι το μεταξύ, για να δούμε. Έλα. Μπέτυχα. Ωραία. Όχ. Τα πήραμε όλα. Έχουμε όλα τα Mythic και Medallions. Έχουμε, όπως βλέπετε, όλα τα Mythic και Medallions. Έχουμε απλώς. Όχι! Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like και μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο.